Καθυστερείτε. Είμαστε έτοιμοι. Ναι. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Καλημέρα, ονομάζομαι Ελένη Ψαρτοπούλου. Έχω τελειώσει λογοθεραπεία στο Παιδαγωγικό Πανεπιστήμιο της Σόφιας, καθώς εκεί έχω κάνει και το μάστερ μου πάνω στις επικοινωνιακές βλάβες της ανάπτυξης. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εγκεφαλική παράλυση και θα δούμε τα αίτια, τις φόρμες και τη λογοθεραπευτική παρέμβαση. Η εγκεφαλική παράλυση είναι η πάθηση του κεντρικού νευρικού συστήματος, δηλαδή εγκέφαλος, παρεγκεφαλίδα, νοτιαίος μυαλός. Έχει πάρει το όνομά της από τον Άγγλο χειρούργο Λίτλ και δημιουργείται κυρίως κατά την ενδομήτριο ζωή. Εκδηλώνεται με διάφορες κινητικές διαταραχές, όπως σπαστικότητα, αταξία, ατονία και δισκαμψία και ενίοτε, όχι πάντα, συνοδεύεται και από διανοητική καθυστέρηση. Αποτελεί σοβαρό ιατρικό και κοινωνικό πρόβλημα, όχι τόσο της δυσκολίας, αλλά της αδυναμίας της θεραπείας μιας τόσο σοβαρής παθήσεως. Τώρα, η εγκεφαλική παράλυση μπορεί να δημιουργηθεί στο παιδί όταν οι γονείς είναι πολύ νέοι, κάτω των 18 ετών, ή όταν είναι άνω των 30 ετών, ο αλκοολισμός και το κάπνισμα παίζουν πολύ σοβαρό ρόλο, όπως και οι εκτρώσεις. Τώρα, το 60% των περιπτώσεων δημιουργείται κυρίως κατά την ενδομήτριο ζωή. Από τοξοπλάσμωση, από κάποια ασθένεια της μητέρας όπως ανεμία, νευροπάθεια ή διαβήτη, από το ρέζος αρνητικό μεταξύ του αίματος της μητέρας και του εμβρίου, από κακή διατροφή της μητέρας, από χημειοθεραπεία ή κάποια φαρμακευτική αγωγή που έχει ακολουθήσει και από ενδομήτριο ασφυξία. Εδώ έχουμε το 60% των περιπτώσεων. Το 30% των περιπτώσεων δημιουργείται κατά τον τοκετό. Όταν έχουμε πολύ γρήγορο τοκετό ή όταν έχουμε πολύ όρο τοκετό, άνω των 6 ωρών, όταν έχουμε κακό γενετήσιο κανάλι, όταν υπάρχει λανθασμένη θέση του εμβρίου ή όταν έχουμε γέννηση πολλών εμβρίων ταυτόχρονα, καθώς και κάποια καρκινώματα του πλακούτα. Τώρα, το 10% των περιπτώσεων δημιουργείται μετά το τοκετό, από ίκτερο, από μηνικίτιδα ή εγκεφαλίτιδα και κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Αυτά ήταν τα αίτια. Τώρα, θα μιλήσουμε για τις φόρμες της εγκεφαλικής παράλυσης. Πρώτη φόρμα ονομάζεται νόσος του Λίτλ ή αλλιώς σπαστική διπληγία. Χαρακτηρίζεται με κινητικές βλάβες στα πάνω ή στα κάτω άκρα, κυρίως στα κάτω άκρα, με μικροκεφαλία ή μικροκεφαλία υδροκεφαλία, καθώς αυτά τα παιδιά, το 70% των παιδιών αυτών έχουν διανοητική καθυστέρηση. Έχουμε μια μυϊκή ατροφία, καθώς και οστεοπόρωση, άτυπη ολιγοφρένεια και μεγάλες επιληπτικές κρίσεις. Αυτά τα παιδιά μπορούν να γράψουν, να διαβάσουν και να εκπαιδευτούν. Η δεύτερη φόρμα είναι η αθετοσική τετραπληγία. Αυτή είναι και η πιο σοβαρή από όλες, γιατί χαρακτηρίζεται με κινητικές βλάβες σε όλα τα άκρα. Εδώ έχουμε μικροκεφαλία, ανομαλίες στην ανάπτυξη. Αυτά τα παιδιά δεν μπορούν να κάτσουν, να σταθούν και να περπατήσουν, έχουν δυσκολίες στο θυλασμό, στη μάσηση και στην κατάβωση, καθώς και κινητικές βλάβες έχουν δυσκολία στις κινήσεις των μειών του προσώπου, της γλώσσας και των χιλιών. Έχουν διανοητική καθυστέρηση, μεσαία, βαριά και ελαφριά. Τρίτη φόρμα είναι η μυοπληγία. Εδώ πέρα ανήκει, δηλαδή το 20% των περιπτώσεων γεννιούνται έτσι. 25 με 35% έχουν προβλήματα ομιλίας, καθώς και διανοητική καθυστέρηση. Η επόμενη φόρμα είναι η υπερκινητική φόρμα, η οποία λαμβάνεται κατά το ρέζος αρνητικό μεταξύ του αίματος της μητέρας και του εμβρίου. Εδώ πέρα ανήκει το 90% των περιπτώσεων που έχουν πάλι προβλήματα ομιλίας. Και η τελευταία φόρμα είναι η ατομική φόρμα, η οποία
ατονία, σπαστικότητα και τρέμουλο. Το παιδί στέκεται με κολλημένα τα πόδια και εδώ πέρα το 60 με 75% των περιπτώσεων έχουν προβλήματα ομιλίας καθώς και δυσαρθρία. Αυτές ήταν οι φόρμες της εγκεφαλικής παράλυσης. Πρώτον, είναι πολύ σημαντικό να γίνει έγκαιρη διάγνωση της μορφής της εγκεφαλικής παράλυσης. Δεύτερον, είναι πολύ σημαντικό να ελεγχθεί ο δείκτης νοημοσύνης. Σκοπός της λογοθεραπευτικής παρέμβασης είναι η βελτίωση της σύντησης φόρησης ομιλίας, καθώς και η βελτίωση να βελτιωθεί η ανάγκη να υπερνικήσουν τις αναπτυξιακές διαταραχές που τους δημιουργούν προβλήματα. Ο σκοπός του λογοθεραπευτή είναι να προσδιορίσει τις ανάγκες του παιδιού και να δημιουργήσει, μάλλον να εφαρμόσει το κατάλληλο πρόγραμμα έτσι ώστε να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες που έχουν επίπτωση στην ποιότητα ζωής του παιδιού. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Με κάποιες διακοπές, συγγνώμη.